Σίγουρα έχεις δει δεκάδες βίντεο με superfoods που υπόσχονται ότι θα σε κάνουν υγιή, δυνατό, σχεδόν Superman. Η πραγματικότητα είναι, τα περισσότερα είναι hype. Το ερώτημα είναι, ποια τρόφιμα έχουν πραγματικά επιστημονική βάση και ποια όντως μπορούν να σου χαρίσουν χρόνια ζωής. Σήμερα λοιπόν δεν θα μιλήσουμε για τη βρώμη και τα υπόλοιπα κλασικά ηχογραφημένα που έλεγαν και οι FFC. Θα μιλήσουμε για τροφές με βακτήρια, μύκητες και άλλους μικροοργανισμούς. Μικροοργανισμούς που έχουμε μάθει να τους φοβόμαστε, αλλά στην πραγματικότητα μπορούν να μας χαρίσουν υγεία, ισορροπία και περισσότερα χρόνια ζωής. Όταν σκέφτομαι για υπερτροφές, η πρώτη που μου έρχεται στο μυαλό είναι το κεφίρ. Σίγουρα το έχετε ακουστά. Ξέρετε όμως την πραγματική του αξία? Το κεφίρ είναι ένα ζυμωμένο ρόφημα, ελαφρώς όξινο, αφρόδες και με ελάχιστο αλκοόλ λόγω της ζύμωσης. Η λέξη κεφίρ έχει τουρκική ρίζα και σημαίνει καλή ή μακριά ζωή. Το κεφίρ ανακαλύφθηκε τυχαία από βοσκούς καθώς μετέφεραν το γάλα σε δερμάτινους ασκούς. Εκεί, από την επαφή του με φυσικούς μικροοργανισμούς, δημιουργήθηκαν οι πρώτοι κόκκι κεφίρ. Οι κόκκι κεφίρ είναι πραγματικά ζωντανοί. Αποτελούνται από εξωπολυσακχαρίτες όπως το κεφιράν και από πρωτεΐνες τα οποία σχηματίζουν μία μήτρα. Μέσα εκεί συνυπάρχει μία τεράστια ποικιλία μικροοργανισμών, βακτήρια γαλακτικού και οξικού οξέως αλλά και διάφοροι ζυμομύκητες. Αυτή η βιοποικιλότητα είναι που κάνει το κέφιρ μία από τις πιο φυσικές ισχυρές υπερτροφές. Δεν είναι απλώς ένα προβιωτικό ποτό, είναι ένα λειτουργικό τρόφιμο με βιοδραστικές ενώσεις και πιθανά ωφέλη όχι μόνο για την υγεία των οργάνων και του εντέρου, αλλά και για την ανάπλαση ιστών στον τομέα της αναγεννητικής ιατρικής. Οι πιθανές δράσεις του κεφίρ καλύπτουν σχεδόν κάθε σύστημα του σώματος. Λειτουργεί σαν ένα ήπιο φυσικό αντιβιωτικό σκοτώνοντας βακτήρια καθώς έχει αντιμικροβιακή δράση. Επίσης έχει εμφανίσει άνοσο-ρυθμιστική, αντιφλεγμονώδη δράση και αντιοξυδωτική δράση. Επιπλέον εμφανίζει βελτίωση του λιπιδαιμικού προφίλ μειώνοντας την κακή χολυστερόλη LDL και έχει παρόμοια δράση με αντιπερτασικά φάρμακα όπως η ραμιπρίλη και λυσινοπρίλη καταπολεμώντας την υπέρταση. Από την άλλη, σε κάποια πειραματικά μοντέλα ποντικών, το κεφίρ αντιστάθμισε αλλαγές που σχετίζονται ακόμα και με τη γύρανση. Το πιο σημαντικό απ' όλα, το κεφίρ είναι σύμμαχος της εντερικής μικροχλωρίδας μας. Το έντερό μας φιλοξενεί 3 εκατομμύρια μικροοργανισμούς που επηρεάζουν τα πάντα: καρδιά, εγκέφαλο, φλεγμονές, ανοσοποιητικό, ορμόνες. Είναι η λεγόμενη συμβιωτική μικροχλωρίδα του οργανισμού μας. Η μικροβιακή αυτή κοινότητα με την πάροδο του χρόνου και τις επιδράσεις του τρόπου ζωής και της διατροφής μας αλλοιώνεται σε σημαντικό βαθμό. Η βιοποικιλότητα του κεφίρ βοηθά στο να διατηρηθεί αυτή η φυσική οικολογία σε καλή ισορροπία, κάτι που συνδέεται άμεσα με μακροπρόθεσμη υγεία. Το πιο τρελό από όλα που ανακάλυψα είναι ότι το κεφίρ μπορεί να έχει εφαρμογές ακόμα και στην ανάπλαση ιστών και στον τομέα της αναγεννητικής ιατρικής. Σε μια μελέτη, οι ερευνητές εξήγαγαν από κεφίρ το κεφιράν, έναν βιοπολυσακχαρίτη, και τον χρησιμοποίησαν στο εργαστήριο για να φτιάξουν ικριώματα. Σκεφτείτε δηλαδή κάτι σαν σκελετούς που χρησιμοποιήθηκαν ως βάση προκειμένου να αναπτυχθούν κύτταρα. Στη συνέχεια διαπίστωσαν ότι το κεφιράν είχε την κατάλληλη μοριακή δομή και το κατάλληλο μοριακό βάρος ώστε τα κύτταρα να μπορούν να αναπτυχθούν φυσιολογικά χωρίς να καταστρέφονται ή χωρίς να εμφανίζουν τοξικότητα. Αυτό σημαίνει ότι το κεφιράν θα μπορούσε να αποτελέσει ιδανικό υλικό για εφαρμογές όπως η επούλωση ιστών ή ακόμα και βιοεμφυτεύματα, ανοίγοντας νέους δρόμους στον τομέα της αναγεννητικής ιατρικής. Τώρα, για να μην παρεξηγηθώ, δεν λέω ότι το κεφίρ είναι πανάκια. Πολλά από τα δεδομένα προέρχονται από εργαστηριακές μελέτες και η εφαρμογή στον άνθρωπο χρειάζεται έντονη κριτική σκέψη. Αλλά πολλά από τα δεδομένα έχουν επιβεβαιωθεί και δικαίως το κεφίρ θεωρείται υπερτροφή. Πάμε τώρα να δούμε πώς φτιάχνουμε το σπιτικό κεφίρ, κάτι που σίγουρα θα σας τραβήξει το ενδιαφέρον. Εδώ βλέπετε το βαζάκι που έχουμε τους κόκκους κεφίρ μαζί με το γάλα που έχουν ζυμώσει τις τελευταίες ώρες. Από κάτω βάζουμε ένα μπολ για να μαζέψουμε το έτοιμο κεφίρ και χρησιμοποιούμε πλαστικό σουρωτήρι. Είναι πιο ασφαλές για τους κόκκους γιατί το μέταλλο μπορεί να τους φθείρει. Αφού στραγγίσουμε όλο το υγρό, το μεταφέρουμε σε ένα καθαρό βαζάκι και αυτό μπαίνει στο ψυγείο για κατανάλωση. Οι κόκκι επιστρέφουν στο σπιτάκι τους με φρέσκο γάλα και το ξαναβάζουμε σε ένα σκιερό σημείο για να ξεκινήσει πάλι η διαδικασία της ζύμωσης. Εμείς αλλάζουμε το γάλα κάθε 24 ώρες. Το χειμώνα όμως, επειδή κάνει περισσότερο κρύο, η ζύμωση γίνεται λίγο πιο αργά και έτσι το κεφίρ μπορεί να βγει λίγο πιο υδαρές. Είναι φυσιολογικό.
Τώρα, αν δεν θέλετε να ασχοληθείτε με τους κόκκους, τι γίνεται? Αξίζουν τα κεφίρ του σούπερ μάρκετ? Η αλήθεια είναι ότι τα περισσότερα από αυτά έχουν περάσει διαδικασίες παστερίωσης προκειμένου να διατηρηθούν περισσότερο στο ράφι. Αυτό σημαίνει ότι έχουν χάσει την έντονη προβιωτική δράση που έχει το σπιτικό κεφίρ που φτιάχνουμε από τους κόκκους στο σπίτι μας. Ωστόσο, αν δεν έχετε ξαναπιεί ποτέ, μπορεί να είναι μια καλή αρχή, διότι η γεύση του είναι αρκετά έντονη και όξινη. Οπότε, μέχρι να συνηθίσει λίγο ο ουρανίσκος σας, μπορείτε να δοκιμάσετε ένα του σούπερ μάρκετ και στη συνέχεια να πάρετε τους δικούς σας κόκκους και να το φτιάξετε στο σπίτι σας. Πριν αποκτήσω τους δικούς μου κόκκους κεφίρ, εγώ προσωπικά έπαιρνα το κεφίρ της BioGut. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα καλύτερα του σούπερ μάρκετ. Και όχι, δεν προσπαθώ να σας πλασάρω χορηγό, όπως βλέπετε και από τα νούμερα του καναλιού μας, δεν έχουμε ακόμα χορηγία. Γι' αυτό κάντε ένα like και ένα subscribe για να μας βοηθήσετε να φτάσουμε το στόχο μας των 10.000 εγγραφών. Η δεύτερη υπερτροφή που θέλω να αναλύσω είναι η κομπούτσα ή κομπούχα. Ίσως να μην τη γνωρίζετε τόσο καλά όσο το κεφίρ, είναι όμως εξίσου σημαντική. Η κομπούτσα είναι στην ουσία τσάι. Πρόκειται για ένα μαύρο ή πράσινο τσάι που έχει υποστεί ζύμωση από μια συμβιωτική αποικία βακτηρίων ή μυκήτων γνωστή ως SCOBY, Symbiotic Culture of Bacteria and Yeast. Αν δείτε ποτέ ένα σκόμπι από κοντά, μοιάζει σχεδόν εξωγήινο. Είναι επίπεδο, ελαστικό, επιπλέει πάνω από το τσάι και είναι το σπίτι δισεκατομμυρίων μικροοργανισμών που συνεργάζονται μεταξύ τους. Η κομπούτσα θεωρείται ότι ανακαλύφθηκε στην Κίνα, όπου ήταν γνωστή ως το τσάι της Αθανασίας. Από την Κίνα μεταφέρθηκε στην Κορέα, από την Κορέα στην Ιαπωνία, από την Ιαπωνία στη Ρωσία και μετά στην Ευρώπη μέχρι να καταλήξει και στο δικό μας σπίτι. Το τελικό ρόφημα είναι όξινο, ελαφρώς γλυκό και φυσικά ανθρακούχο, αποτέλεσμα της ζύμωσης που πραγματοποιεί η καλλιέργεια σκόμπι. Η ζάχαρη που προστίθεται στο τσάι δεν είναι για εμάς, αλλά λειτουργεί ως υπόστρωμα τροφής για τους μικροοργανισμούς. Υπό αερόβιες συνθήκες δηλαδή που έχουν την παρουσία οξυγόνου, χρειάζονται περίπου 7 έως 10 μέρες για να πραγματοποιηθεί η ζύμωση και να παραχθεί η κομπούτσα. Και το αποτέλεσμα, ένα ρόφημα πλούσιο σε φλαβονοειδή, αμινοξέα, οργανικά οξέα, βιταμίνες και ενεργά ένζημα με σημαντικά ωφέλη για την υγεία. Όπως και το κεφίρ, έτσι και η κομπούτσα είναι προϊόν ζύμωσης και παρουσιάζει έντονη προβιωτική δράση. Μελέτες δείχνουν ότι μπορεί να έχει αντιφλεγμονώδη, αντιυπερτασική, αντικαρκινική, αντιμικροβιακή δράση, ενώ συμβάλλει στη διατήρηση μιας υγιούς μικροχλωρίδας του εντέρου. Επιπλέον, φαίνεται να βοηθά και στη διατήρηση του μεταβολισμού, μιας και έχει ενεργό ρόλο στην οξύδωση λιπαρών οξέων, κάτι που συνδέεται άμεσα με την καταπολέμηση της παχυσαρκίας. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλοί αθλητές τη χρησιμοποιούν και ως ένα φυσικό ενεργειακό ρόφημα, χάρη στα οργανικά οξέα και τα βιοδραστικά συστατικά της. Υπάρχουν όμως παρενέργειες. Και ποια από τις δύο να προτιμήσω, κεφίρ ή κομπούτσα? Η απάντηση είναι απλή. Εξαρτάται από τον ουρανίσκο σας. Το κεφίρ έχει περισσότερο χαρακτήρα γαλακτοκομικού προϊόντος, ενώ η κομπούτσα είναι ένα δροσιστικό τσάι. Η κομπούτσα λοιπόν είναι χαμηλότερη σε θερμίδες, ενώ το κεφίρ είναι πλουσιότερο σε θρεπτικά συστατικά, όπως για παράδειγμα πρωτεΐνες, υδατάνθρακες και λιπαρά. Σε γενικές γραμμές πρόκειται για ασφαλή προϊόντα, αλλά λόγω της ζύμωσης εμφανίζουν μικρές ποσότητες αλκοόλ, κάτι που τα καθιστά λιγότερο κατάλληλα για εγγύους. Άτομα με ανοσοκαταστολή, καλό είναι να συμβουλευτούν τον γιατρό τους πριν τα εντάξουν συστηματικά στη διατροφή τους, μιας και αποτελούν κοινότητες μικροοργανισμών. Επίσης, άτομα που δεν έχουν συνηθίσει να τα καταναλώνουν, ίσως εμφανίσουν αρχικά γαστρεντερικά συμπτώματα όπως φουσκώματα ή σε πιο έντονες περιπτώσεις διάρρεια μέχρι να τα συνηθίσει ο οργανισμός τους. Σε αυτό το σημείο θα σας έδειχνα πώς αλλάζουμε τη δική μας καλλιέργεια κομπούτσας, αλλά δυστυχώς επιμολύνθηκε με αποτέλεσμα να την αποσύρουμε. Παρ' όλα αυτά, αν αποφασίσετε να φτιάξετε τη δική σας, μια γρήγορη έρευνα στο ίντερνετ θα σας λύσει τα χέρια και είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρετε. Πάμε τώρα να δούμε το τελευταίο superfood, το οποίο αυτή τη φορά δεν είναι προϊόν ζύμωσης, αλλά είναι ένας απλός τρόπος για να υποστηρίξουμε τους συνδετικούς ιστούς του σώματός μας. Όλοι έχετε σίγουρα ακουστά το κολαγόνο. Είναι υπεύθυνη για τη δύναμη, την αντοχή και την ελαστικότητα των συνδετικών ιστών του σώματός μας. Με την πάροδο του χρόνου, η παραγωγή του κολαγόνου μειώνεται. Αυτή η μείωση αυξάνεται από παράγοντες όπως έλλειψη άσκησης, κακός ύπνος και αυξημένη κατανάλωση αλκοόλ. Η απώλεια κολαγόνου δεν συνδέεται μόνο με την εμφάνιση ρητίδων, αλλά μακροπρόθεσμα εμφανίζονται και μυοσκελετικά προβλήματα, καθώς οι αρθρώσεις και οι συνδετικοί ιστοί του σώματος χάνουν την αντοχή τους. Παρόλο που υπάρχουν πολλά συμπληρώματα κολαγόνου που διαφημίζονται έντονα, υπάρχει ένας απλός και παραδοσιακός τρόπος για να αυξήσουμε την πρόσληψή του: η σούπα από ζωμό οστών. Το βράσιμο οστών από ζώα, όπως για παράδειγμα μοσχάρι ή κοτόπουλο, δημιουργεί έναν ζωμό πλούσιο σε ζελατίνη, δηλαδή μια μορφή κολαγόνου.
Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να προσθέσεις τα οστά σε νερό μαζί με λίγο ξύδι, το οποίο βοηθά στην αποδέσμευση του κολαγόνου και άλλων ιχνοστοιχείων. Το βράσιμο διαρκεί από 5 έως 14 ώρες και το αποτέλεσμα είναι ένας ζωμός πλούσιος σε αμινοξέα. Η ακριβή σύσταση του ζωμού εξαρτάται από τα οστά που θα χρησιμοποιηθούν, αλλά συνήθως περιέχει γλυκίνη, προλίνη και υδροξυπρολίνη, αμινοξέα που σχετίζονται άμεσα με το κολαγόνο. Τώρα, για να είμαστε ειλικρινείς, κάποιες έρευνες υποστηρίζουν ότι οι ποσότητες των αμινοξέων ίσως να μην είναι από μόνες τους αρκετές για να προκαλέσουν θεαματικά αποτελέσματα. Από την άλλη πλευρά, πολλά καλλυντικά προϊόντα που κυκλοφορούν στην αγορά, όπως κρέμες και ορί, έχουν αμφισβητηθεί έντονα, μιας και το κολαγόνο βρίσκεται σε βαθύτερα στρώματα του δέρματος και οι μεγάλες ίνες του δεν μπορούν να διαπεράσουν εύκολα την επιδερμίδα. Αντίθετα, τα συμπληρώματα κολαγόνου που λαμβάνονται από το γαστρεντερικό, όπως σκόνη ή ταμπλέτες, θεωρούνται πιο αποτελεσματικά. Και φυσικά, πέρα από τα πιθανά ωφέλη, υπάρχει κάτι πολύ πρακτικό. Το βράσιμο οστών είναι πολύ πιο οικονομικό από την αγορά πανάκριβων συμπληρωμάτων και ταυτόχρονα προσφέρει ένα εξαιρετικά νόστιμο, χορταστικό και ζεστό φαγητό, ιδανικό για τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Ο όρος superfoods λοιπόν για εμένα αλλά και για κάθε επαγγελματία υγείας είναι κάτι παραπάνω από απλά φαγητά τα οποία είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά. Μιλάμε για τροφές με έντονη βιοποικιλότητα, οι οποίες αλληλεπιδρούν με τον οργανισμό μας, ενισχύουν τη φυσιολογία μας και μπορούν να μας χαρίσουν υγεία, ισορροπία και περισσότερα χρόνια ζωής. Είτε μιλάμε για προϊόντα ζύμωσης όπως το κεφίρ και η κομπούτσα ή για πιο απλά παραδοσιακά φαγητά όπως ο ζωμός των οστών, αυτό που έχουν κοινό είναι ότι δουλεύουν σε βάθος, υποστηρίζοντας το έντερο, το ανοσοποιητικό και τους ιστούς του σώματός μας. Γράψτε μας στα σχόλια αν έχετε δοκιμάσει κάποια από αυτές τις τροφές ή αν σκοπεύετε να τις εντάξετε στη διατροφή σας. Θα ήθελα πολύ να διαβάσω τις απορίες ή τις ερωτήσεις σας. Επίσης, αφήστε μας ένα σχόλιο για κάτι άλλο που θα θέλατε να αναλύσουμε στο κομμάτι της μακροζωίας. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like, κάντε ένα subscribe για να μας βοηθήσετε, αλλά να μην χάσετε επίσης τα επόμενα βίντεο. Ήμουνα ο Ηλίας από το Υγεία στο Σπίτι, ραντεβού την επόμενη φορά.